Καλησπέρα κύριε Μαυρίδη, καλησπέρα κύριε Χριστόδουλε. Καλησπέρα σε όλους αυτούς που μας παρακολουθούν. Να κάνουμε λίγο το ταμείο των μέχρι τώρα κινητοποιήσεων, κύριε Γραμματέα. Να κάνουμε, αλλά πρώτα θα πρέπει να κάνουμε μια διαπίστωση. Ναι. Ότι δυστυχώς για μια ακόμα φορά τα τελευταία χρόνια οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ, του ομίλου ΔΕΗ και η λιγνητική παραγωγή έχουν μπει στο στόχαστρο των κυβερνητικών επιλογών. Τα προηγούμενα χρόνια είχαμε μια κυβερνητική επιλογή να πουλήσουν και να κλείσουν μονάδες. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια κυβερνητική επιλογή στην επόμενη δεκαετία να απαξιωθεί πλήρως ο λιγνίτης και να κλείσει η λιγνητική παραγωγή. Με τα αποτελέσματα που λίγο πολύ όλοι γνωρίζουν. Τι θα θέλατε ακριβώς? Εσείς κάνετε συνειδητοποίηση σε δύο μέτωπα, κύριε Καρά. Το ένα μέτωπο έχει να κάνει με τις προωθούμενες αλλαγές εργασιακά και το άλλο βεβαίως τον σχεδιασμό της κυβέρνησης για το κλείσιμο των μονάδων. Είναι διπλό το μέτωπο του αγώνα σας, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή το νομοσχέδιο που έχει κατατεθεί, που είναι για την απελευθέρωση αγοράς ενέργειας και ο εξουσιασμός της ΔΕΗ και η ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ, ναι, είναι διπλός ο αγώνας μας. Βέβαια, σε αυτό το νομοσχέδιο καταργούνται οι συλλογικές συμβάσεις, ναι. Δημιουργούνται εργαζόμενοι δύο ταχυτήτων και καταργείται ουσιαστικά η συλλογική διαπραγμάτευση μεταξύ εργοδότη και εργαζομένων που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς είμαστε αντίθετοι σε αυτό. Βέβαια, δημιουργείται και προειδιάζεται το επόμενο χρονικό διάστημα η απαξίωση της λιγνητικής παραγωγής και το να προσελκυθούν τα ιδιωτικά συμφέροντα για την πώληση περαιτέρω της ΔΕΗ, αλλά όχι μόνο, και του ΔΕΔΙΕ. Μέχρι στιγμής αυτό που ακούσαμε και το ακούσαμε και στο χθεσινό συλλαλητήριο στην Πτολεμαϊδά είναι ότι τελικά ο πόλεμος κατά του λιγνίτη δεν είναι πόλεμος για την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά μοιάζει λίγο πόλεμος συμφερόντων για το ποιος θα επικρατήσει ως μονάδα βάσης για το σύστημα. Δηλαδή, αν είναι το φυσικό αέριο ή αν είναι ο λιγνίτης. Συμφωνείτε με αυτή την... Αυτό συμφωνώ απόλυτα. Απορρέει και από τη μελέτη που έφερε ο ΑΔΜΙΕ. Το επόμενο χρονικό διάστημα κατέδειξε η μελέτη ότι θα χρειαστούν να μπουν στο σύστημα πάνω από 2.000 ΜΒ φυσικού αερίου. Εγώ θεωρώ και εμείς θεωρούμε όλοι ως εργαζόμενοι αλλά και ως συνδικάτο ότι η ασφαλή τροφοδοσία και δεν πρέπει να είναι του συστήματος, δεν πρέπει να είναι από το δεν πρέπει να είναι περιστασιακή από τα ΑΠΕ. Κατ' επέκταση λοιπόν για λόγους εθνικούς, για λόγους γεωπολιτικούς, για λόγους διαρροής συναλλάγματος, διότι ξέρετε ότι το εθνικό καύσιμο είναι ο λιγνίτης, εισαγόμενο το φυσικό αέριο, για λόγους αν θέλετε ακόμα και ακριβότερης κιλοβατόρας την επόμενη μέρα και για λόγους περιβαλλοντολογικούς, γιατί κρίνεται, δεν έχουν γίνει οι απαιτούμενες μελέτες για να αποδείξουν ότι το φυσικό αέριο είναι πιο οικολογικό από ότι μια λιγνητική μονάδα σύγχρονη. Αυτό κρίνεται αν είναι το φυσικό αέριο ένα καύσιμο που ουσιαστικά ευνοεί το περιβάλλον. Για όλους αυτούς τους λόγους εμείς δεν συμφωνούμε να απαξιωθεί ο λιγνίτης. Θεωρούμε ότι θα πρέπει να στηριχτούμε στο εθνικό καύσιμο και να κάψουμε μέχρι το τελευταίο κόκκο λιγνίτη προς την ανάπτυξη αυτού του τόπου. Κύριε Καρά, επειδή μιλάτε σε ένα κοινό, σε μια κοινωνία όπου ζει η τοπική οικονομία στηρίζεται σε μεγάλο ποσοστό στην ΔΕΗ, το γνωρίζετε αυτό, και επειδή όπως είπατε και στην αρχή της συνομιλίας μας είναι μία ακόμα φορά, λέτε, που οι πολιτικές βάζουν στόχαστρο την ΔΕΗ, πώς μπορείτε εσείς να μετατρέψετε αυτήν την προσπάθειά σας, τον αγώνα σας, από έναν αγώνα των εργαζόμενων στην επιχείρηση σε έναν αγώνα της τοπικής κοινωνίας ή των κοινωνιών γενικότερα, να ανοίξετε τον αγώνα αυτό? Εμείς για μια ακόμα φορά, έτσι κι αλλιώς το έχουμε ξανακάνει και στο παρελθόν με τη μικρή ΔΕΗ, αργότερα με το ξεπούλημα των μονάδων, εμείς καλούμαστε να βγούμε πάλι στους δρόμους, να κάνουμε την προσπάθειά μας για να πείσουμε ότι αυτό το νομοσχέδιο δεν θα φέρει τα καλύτερα ούτε για την περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας ούτε για της Μεγαλόπολης, που τόσα χρόνια, αν θέλετε, στήριξαν την ελληνική κοινωνία και την ανάπτυξη αυτή της χώρας.
πρέπει να πείσουμε και τη Δυτική Μακεδονία αλλά και την κοινωνία ότι με την οριστική υποβάθμιση και τη δαιμονοποίηση του εθνικού καυσίμου του Λιγνίτη το επόμενο χρονικά χρόνια, τα επόμενα χρόνια οδηγούν τους εργαζόμενους σε ανεργία και τις τοπικές κοινωνίες σε ερημοποίηση. Σας είπα δε ότι για γεωπολιτικούς λόγους, για λόγους ασφαλής επάρκειας, αλλά και για λόγους ότι εμείς δεν θεωρούμε ότι την επόμενη μέρα θα έχουμε φτηνή κιλοβατόρα. Δηλαδή, στον βωμό της απελευθέρωσης της αγοράς ενέργειας και στον εξυγχρονισμό της ΔΕΗ και στην απαξίωση του Λιγνίτη και στην απαξίωση, αν θέλετε, των συλλογικών συμβάσεων στην παραγωγική γραμμή αυτής της μεγάλης εταιρείας που είναι αναπτυξιακή, δεν θεωρούμε ότι την επόμενη μέρα θα έχουμε φτηνή κιλοβατόρα. Έσα-έσα, θεωρούμε ότι η κιλοβατόρα θα ακριβήνει. Με αυτόν τον τρόπο θεωρώ, αν καταλάβει ο Έλληνας καταναλωτής, αν καταλάβει ο Έλληνας πολίτης ότι δεν δημιουργούμε θέσεις εργασίας, ίσα ίσα, δεν φτιάχνουμε το μέλλον των παιδιών μας. Το επόμενο χρονικό διάστημα καλούμαστε για τους επόμενους, και ιδιαίτερα στη Δυτική Μακεδονία και στη Μεγαλοπόλη, αν θέλετε, να διαμορφώσουμε αυτές τις θέσεις εργασίας που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια. Δεν θεωρούμε με το κλείσιμο λοιπόν των λιγνητών και των εργοστασίων θα διαμορφωθούν αυτές τις θέσεις. Θα ερημοποιηθεί η Δυτική Μακεδονία. Τα παιδιά μας δεν θα μπορούν να βρουν δουλειές. Και όσο για το αν θα φύγουν να έρθουν στην Αθήνα, εγώ θεωρώ ότι στην Αθήνα είναι χειρότερο το πράγμα. Η ανεργία μαστίζει περισσότερο εκεί τον κόσμο. Μόνο αν έχουμε την τάση και θέλουμε όλοι μαζί να αφήσουμε τα παιδιά μας να βγουν στο εξωτερικό και να, ενώ έχουμε δουλέψει όλα αυτά τα χρόνια και έχουμε πασχίσει όλα αυτά τα χρόνια να τα κρατήσουμε στην Ελλάδα, τα έχουμε σπουδάσει, δυστυχώς να φεύγουν στο εξωτερικό και εκεί να διαπρέπουν. Να μην μπορεί η Ελλάδα να κρατήσει τα παιδιά της. Στο διατάφτα, κύριε Γραμματέα, έχουμε πιστεί όλοι για αυτό τη σημαντικότητα της στιγμής, την κρίσιμη στιγμή του αγώνα, γιατί ξεκινάει κινητοποίηση. Ο εργαζόμενος στην επιχείρηση έχει πιστεί, θα βγει στον δρόμο, θα απεργήσει, θα συμμετέχει. Αυτό δεν το γνωρίζουμε. Από τη δικιά μας πλευρά κάνουμε μια προσπάθεια. Προσπαθήσαμε μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, όπως κάναμε και το 2015, όπως σας είπα και το 2018, προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε τους εργαζόμενους, να έρθουμε κοντά στους εργαζόμενους και να τους πείσουμε ότι ενωμένοι ακόμα μια φορά θα πρέπει να δώσουμε τη μάχη και ταυτόχρονα να πείσουμε και την κοινωνία και όλους αυτούς που είναι εμπλεκόμενοι στην ηλεκτροενέργεια στη χώρα. Μάλιστα. Θεωρώ ότι έχουμε μπροστά μας κι άλλο νομοσχέδιο. Σήμερα έχω την αίσθηση ότι οι ΔΕΗΤΖΙΤΕΣ θα συμμετέχουν στις απεργιακές κινητοποίησεις. Το επόμενο χρονικό διάστημα πρέπει να επίσουμε και ευρύτερα την κοινωνία και τους Έλληνες πολίτες. Μην ξεχνάτε ότι μετά τις 15 του μηνός θα έρθει ένα επιχειρησιακό σχέδιο, θα έρθει ένας καινούριος νόμος που εκεί θα αναφέρεται περαιτέρω για το κλείσιμο των μονάδων, την απαξίωση του Λιγνίτη που είπαμε και προηγούμενα. Εκεί ίσως δούμε να γίνεται να φεύγει ο ΔΔΕ από τον όμιλο ΔΕΗ. Οπότε περιμένω ένα νομοσχέδιο και εκεί πρέπει να είμαστε καλύτερα προετοιμασμένοι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τις παρεμβάσεις αυτές ώστε να μην προχωρήσουν αυτά τα νομοσχέδια που την επόμενη μέρα δεν θα φέρουν. Κύριε Καρά, για το επιχειρησιακό πληροφορίες έχετε, γνωρίζετε κάτι περισσότερο ή το περιμένετε κι εσείς να το δείτε? Για το, όχι. Περιμένουμε κι εμείς να το δούμε. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζουμε κάτι περισσότερο εκτός από τις εξαγγελίες του Υπουργού, σωστό. Και του Πρωθυπουργού. Αυτό γνωρίζουμε. Το κατά πόσο όμως, γιατί έχουμε κάνει κουβέντες και με τη διοίκηση και εδώ έχουμε, δεν έχουμε την ίδια πολιτική. Δηλαδή πολλές φορές ακούμε ότι θα πρέπει να διασφαλιστεί η τηλεθέρμανση. Να διασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας. Πώς θα διασφαλιστούν αν πάμε σε ένα γρήγορο κλείσιμο των μονάδων έτσι όπως εξαγγέλει ο Υπουργός. Δηλαδή από τη μία η διοίκηση της ΔΕΗ λέει ότι πρέπει να εξασφαλιστούν όλα αυτά και από την άλλη ο Υπουργός κάποιες στιγμές εξαγγέλει ότι θα κλείσουν το 21, το 22, το 20, το 23. Αυτό λοιπόν είναι λίγο οξύμορο. Ολοκληρώνοντας, οι κινητοποίησεις στις 48 ώρες ξεκινούν από σήμερα το βράδυ και στις 5 το απόγευμα της Τετάρτης έχουμε το συλλαλητήριο στην Αθήνα. Ναι, ολοκληρώνοντας καλούμε όλους τους συναδέλφους, αλλά όχι μόνο, όλους τους Έλληνες πολίτες και ιδιαίτερα τους Αθηναίους να συμμετέχουν στο
δύσκολο αυτό αγώνα. Τους καλούμε λοιπόν την Τετάρτη, 3 ώρα έξω από τη Χαλκοκοντήλη, εκεί θα κάνουμε την προσυγκέντρωσή μας και μετά με πορεία θα πάμε στο Σύνταγμα που θα ακολουθήσουν ομιλίες στις 5 ώρα το απόγευμα. Μάλιστα. Κύριε Καρά, ευχαριστούμε θερμά για την συνομιλία. Καλή συνέχεια, καλό αγώνα.